Σήμερα θα δούμε τις συσκευές βιοσυντονισμού της Web Wellness, Life Balance και Life Expert. Και οι δύο διαθέτουν το ευρωπαϊκό πιστοποιητικό CE. Η Life Balance περιέχει προεγκαταστημένα προγράμματα, 35 αντιπαρασιτικά και 35 εξισορρόπησης και εναρμόνισης του οργανισμού. Επιπλέον διαθέτει και ένα ενεργειακό πρόγραμμα γενικής χρήσης κατά της κόπωσης και για την τόνωση του ανοσοποιητικού συστήματος. Υπάρχουν διαθέσιμα περισσότερα από 3.000 προγράμματα. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα να εντάξουμε επιπλέον συχνότητες. Ο προγραμματισμός γίνεται με καλώδιο USB. Μπορούμε να τον κάνουμε χειροκίνητα ή αυτόματα μέσω του λογισμικού της Web Wellness. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα για χειροκίνητη ρύθμιση ισχύς και φωτισμού της οθόνης. Η οθόνη είναι έγχρωμη. Η συσκευή διαθέτει πολύγλωσσο μενού. Έχει εμβέλεια έως 1,5 μέτρο και επαναφορτιζόμενη μπαταρία ιόντων λιθίου με φορτιστή USB όπως τα κινητά. Διαθέτει φάσμα συχνοτήτων από 0,1 Hz έως 1000 kHz. Η διαβάθμιση συχνοτήτων είναι στο 0,01. Διαθέτει υβριδική κεραία 2 πομπών με φέρον σήμα τριγωνικής και ορθογώνιας μορφής. Έναν για τα αντιπαρασιτικά και έναν για τα θεραπευτικά. Η συσκευή Life Balance είναι μικρή, λεπτή και ελαφριά.